Ναι, να πας και πρώτα πυροπιτάκια. Έτσι γρήγορα, θα φτιάξει ένα. Έτσι όπως είναι τα πράγματα. Νομίζω ότι είστε καταπληκτικοί σε αυτό το παιχνίδι. Άρα θα περάσουμε άλλη μια δοκιμασία. Δεν θα περάσει ακόμα το φιωριδαρού. Δεν θα έχεις κάνει, όμως περίμενες. Λοιπόν, θα σας λέω να κάνετε κάτι. Προσοχή να μπερδευτείτε. Πιάστε τη μύτη. Αυτιά. Κεφάλι. Πόδια. Μύτη. Μάπουλα. Αυτιά. Κεφάλι. Μύτη. Αυτιά. Κεφάλι. Πόδια. Μύτη. Αυτιά. Πιάστε τη μύτη του πλανού σας. Και κουνήστε λίγο πέρα εδώ. Τα μάπουλα του. Εσείς το κεφάλι του. Γαργαλίστε το μασχάλι. Πολύ πολύ πολύ. Τώρα γυρίστε και γαργαλίστε το μασχάλι του άλλου του πλανού σας. Όχι τα γαϊδουρινά, τα γαϊδουρινά. Γρήγορα. Γαργαλίστε τον. Όσο δεν πάει άλλο. Γαργαλίστε τους. Πιάστε τα πόδια σας. Πιάστε το κεφάλι σας. Πιάστε το πόδι του πλανού σας. Πιάστε το μάγουλο του πλανού σας. Πιάστε τα μαλλιά. Πιάστε του την κοιλιά. Γαργαλίστε την. Είστε πάρα πολύ καλοί. Αλλά τώρα, για να μπορέσουμε να πάμε στο εργαστήριο του Άγιο Βασίλη, που μας περιμένει μια έκπληξη, θα χρειαστούμε μια βοήθεια από μια μαμά. Για λίγο. Λοιπόν, πώς θα τα κάνουμε. Συνήθως πώς πετάνε τα δώρα. Τα δώρα. Να πω, κύριε, Πώς πετάνε τα δώρα. Κύριε, να πω. Πετάει ο Άγιος Βασίλης στον ουρανό και από κάθε σπίτι. Ναι. Πετάει τα δώρα και τα βάζει στο δέντρο. Έτσι πετάει. Από την καμπινάδα. Ποιος το είπε για το έλγητο. Παίρνει από την καμπινάδα και τα βάζει κάτι στο δέντρο. Ποιος το είπε όμως. Ο Άγιος Βασίλης. Μόνος του. Έχει μπροστά και λαγούς. Κουβάγες. Άρα την παιδιά. Λοιπόν, θέλετε να πετάξουμε κι εμείς. Η φαντασία μας, αλλά προσέξτε. Θα περάσουμε κάτω από ένα κόκκινο πανί. Αυτό είναι λίγο τριλούτσικο. Πάει μια από εδώ και μια από εκεί. Μα καταφέρουμε να είμαστε συνέχεια από κάτω του, χωρίς να τα κουμπίσουμε καθόλου, θα βρεθούμε στο εργαστήριο του Βασίλη. Αν τα κουμπίσουμε, θα βρεθούμε σε άλλο παραμύθι και κανείς δεν ξέρει τι θα συμβεί. Είστε έτοιμοι? Ναι! Περάσα! Ένα, με το 2, με το 3, σηκωθείτε όλοι όρθιοι, γρήγορα. Και ελάτε όσο γίνεται στη μέση. Όλοι μαζί. Μπράβο. Όλοι στη μέση. Στη μέση, βρε. Όχι από την λίγο στη μέση. Για να πάμε το πιο παλιό. Στη μέση πηγαίνετε. Στη μέση. Κρατάμε τη μια άκρη, όσο μουσική, για να πηγαίνουμε, φέρνουμε. Άμα σκύβετε το πάνω, σκύβετε κι εσείς. Άμα σηκώνετε ψηλά το αριθμό, σηκώνεστε κι εσείς ψηλά. Όπου πηγαίνει θα είμαστε συνέχεια από κάτω και θα το ακολουθούμε. Είστε έτοιμοι? Ναι! Για μισό λεπτό. Μόλις αρχίσουμε. Ποιος θα καταφέρει να το πεις? Λέτε παιδιά, γιατί δεν κάνεις έτσι το σκέψη. Αλλά αυτή τη φορά είναι καλά σας. Πάμε λοιπόν. Πάμε από κάτω. Πάσα και το πιο ψηλά. Λέγε μας σταμάτησε. Και νομίζω ότι αρχίζει να τρέχει ακόμη πιο γρήγορα.
κατάλαβα αυτούς τους δρόμους. Μην ανησυχείς, θα δείτε να γίνει κάτι πολύ ωραίο. Κλείνω τα μάτια. Λέγα να πιάσω πάλι από εδώ. Πάμε τα πόδια τώρα. Συγγνώμη, αγάπη μου, με συγχωρείς. Αυτό είναι σου. Έλα κύριο Κρόνο, κυρία η Βασίλη. Λοιπόν, ο Άι Βασίλης και η κυρία η Βασίλη, πριν ξεκινήσουμε τα παιχνίδια μας, γιατί εδώ στο εργαστήρι θα το πώς παίζουν, η Τάρα Μινάνη και όλα τα παιδιά. Μα πρώτα απ' όλα, όποιος έρχεται στο σπιτικό του Άι Βασίλη, που έχουν ετοιμάσει μερικές ερωτήσεις. Ποιος θα καταφέρει να απαντήσει σωστά. Θέλω μόνο να σας πω ότι επειδή είναι αρκετές, εδώ μας έχουν γράψει και τις απαντήσεις. Τι ηλικία λέει έχει ο Άι Βασίλης. Για πες εσύ. 40 είσαι. 80. Να διαβάσω.